και επιμένετε και λέτε πάμε σε εθνικό νόμισμα. Μα αν πάμε σε εθνικό νόμισμα, τώρα θα σας πω τι λέει ο απλός κόσμος. Μαζί σου, Καζάκη, λοιπόν. Πώς αύριο το πρωί θα υποτιμηθούν τα πάντα. Πώς θα εισαγάγεις πρώτη ύλη στις παραγωγικές σου μονάδες. Θα έχετε ακούσει. Πού θα βρεις κάψιμο. Το πιάσουμε ένα-ένα. Πηγαίνοντας στη δραχμή ή Ναι. στο εθνικό νόμισμα ή στη νέα δραχμή ή στον οβολό ή στη μνά ή οτιδήποτε. Λοιπόν, θα πρέπει να ξεκαθαρίσουμε ότι πρέπει να είναι εθνικό νόμισμα. Πώς πας στη δραχμή καταρχήν. Εσείς θέλω να πείτε την άλλη πρόταση. Όχι, Ναι, πώς θα πας. Να πούμε εθνικό νόμισμα. Ποιο είναι το εθνικό νόμισμα για τη δραχμή μπορεί να έχουμε. Εθνικό νόμισμα μπορεί να μην είναι. Λέτε ότι μπορεί να μας φτιάξουν δραχμή. Θα μας φτιάξουν δραχμή μπορεί ενδεχομένως οι Γερμανοί. Ήταν στο βαλιτσάκι του κύριου Ρέσλερ και ενδεχομένως και του κύριου Χόρστ Ράιχενμπαχ. Ναι. Έτσι, αλλά αυτή η δραχμή θα είναι όσο δραχμή ήταν η ράλικη δραχμή της κατοχής. Μάλιστα. Λοιπόν, μιλάμε για εθνικό νόμισμα. Εθνικό νόμισμα σημαίνει πρώτον. Τι θα κάνετε με τους δανειστές. Εγχειρίδιο. Ένα θέλω να Λοιπόν, πρώτον, εθνικοποίηση Κεντρικής Τράπεζας της Ελλάδος. Η Τράπεζα της Ελλάδος περνάει σε απόλυτα δημόσιο έλεγχο. Μάλιστα. Και δουλεύει για τα συμφέροντα της χώρας. Πράγμα που δεν έχει συμβαίνει σήμερα. Το δεύτερο είναι δραστικός περιορισμός και έλεγχος της κίνησης κεφαλαίου. Δηλαδή, αυτοί που τα έχουν βγάλει έξω, αν τολμήσουν ή μάλλον αν τα φέρουν μέσα, θα φορολογηθούν σαν πραγματικό εισόδημα. Ωραία, δεν τα φέρνουν. Με αυτό σου λέω. Βρείτε εσείς τώρα. Γι' αυτό δεν θέλουν τη δραχμή. Γιατί, αν θέλετε, με το εθνικό νόμισμα. Γιατί το εθνικό νόμισμα προϋποθέτει έλεγχο κεφαλαίου. Σημαίνει ισχυρή φορολογική πολιτική σε αυτούς που βγάζουν και μπάζουν κεφάλαια. Και αυτός λοιπόν μέχρι τώρα που είχε ελευθερία να βάζει και να βγάζει και να κερδοσκοπεί και να αγοράζει μπυρ παρά αυτόν τον τόπο και να το λαιλατεί, θα βρεθεί απέναντι σε ένα τείχος. Φορολογικό και τραπεζικό τείχος. Το οποίο δεν το ελέγχει. Γι' αυτό πληρώνουν αδρά καθηγητάδες, δημοσιογράφους κτλ. Να παπαγαλίζουν συστηματικά ότι το πέρασμα σε εθνικό νόμισμα είναι καταστροφή. Αν δεν είναι, θα σας πει κάποιος. Λοιπόν, πάμε παρακάτω. Εγώ δεν θεωρώ ότι παπαγαλίζουμε εδώ από αυτό το μέσο, αλλά θα σου το πω όπως το σκέφτομαι. Ωραία αυτά που λέτε, αλλά δεν θα μπορώ να αγοράσω πρώτες ύλες. Ήρεμα. Ναι. Λοιπόν, καταρχήν, προφανώς, ο μέσος Έλληνας που το πιστεύει αυτό, πιστεύει ότι πριν το 2002, έτσι, η Ελλάδα κατοικούσε σε σπηλιές, οι Έλληνες πάνω σε δέντρα, φοράγαμε δέρματα, παρόλα αυτά, εγώ δερμάτινο φορά, αλλά δεν είναι στο τέλος πάντων άλλα δέρματα. Τρίτο, τρώγαμε κουκουνάρια και ζεστονόμαστε με κοπριά. Διότι βεβαίως με την υποτιμημένη, ξεφτυλισμένη δραχμή, ποιος θα μας έδινε καύσιμα. Από πού παίρναμε τις εισαγωγές, ειδικά τα στρατηγικά υλικά που χρειαζόταν η βιομηχανία. Μια βιομηχανία που ήταν πολύ πιο ανεπτυγμένη από ό,τι ήταν έστω στο ευρώ. Λοιπόν, το ερώτημα λοιπόν είναι ότι όπως και τότε με εκείνη την ξεφτυλισμένη δραχμή, όντως το δέχομαι. Γι' αυτό και δεν λέμε να πάμε σε αυτή τη δραχμή, λέμε να πάμε να ακολουθήσουμε μια άλλη πολιτική. Λοιπόν, και τότε όμως δεν είχαμε κανένα πρόβλημα ούτε να εισάγουμε και τα ελλείμματά μας τα εξωτερικά ήταν πολύ μικρότερα από ό,τι με τα ελλείμματα επί ευρώ. Τα εξωτερικά μας ελλείμματα εννοώ. Λοιπόν, πώς γινότανε τότε να τα βρίσκαμε όλα και μάλιστα με καλύτερους όρους εμπορίου από ό,τι σήμερα και από ό,τι δηλαδή υποκαθεστώς ευρώ. Πώς γινόταν τότε με την υποτιμημένη, θα ξαναθυμίσω πάλι στον κόσμο γιατί δυστυχώς δεν έχει, το λοβοτομούν συστηματικά τα μέσα μαζικής ενημέρωσης, συγγνώμη, με ξέρεις το δικό σας, εντάξει, λοιπόν, τα μέσα μαζικής ενημέρωσης και το σύστημα παιδείας. Ξεχνάμε ότι το δολάριο, μετά την νομισματική μεταρρύθμιση του Μαρκεζίνη, που ήταν 30 δραχμές το δολάριο, πήγε στα 330 παραμονές, να πούμε στο ευρώ. 11 φορές κάτω η αξία της δραχμής. Χρεοκοπήσαμε. Όχι. Είχαμε πληθωρισμό. Σαφέστατα. Ελλείμματα είχαμε. Το προλάβατε τώρα αυτό που ήθελα να πω. Αλλά είχαμε και αντίστοιχες αυξήσεις στους μισθούς που δεν είχαμε μέσα στο ευρώ. Δεν μας επιτρέπεται λόγω Ευρωπαϊκής Ένωσης. Πρέπει να στηρίζουμε την ισορροπία του νομίσματος. Λοιπόν, δεν είχαμε τα ελλείμματα, εξωτερικά ελλείμματα που είχαμε με το. Ωραία. Πάλι δεν μου απαντάτε όμως. Πάτε σε εθνικό νόμισμα. Καταρχήν, σημαίνει ότι εσείς αρνείστε να πληρώσετε τους δανειστές. Βεβαίως. Από εκεί ξεκινάτε. Αλλιώς δεν έχει νόημα. Δεν δέχεστε να τους πληρώνετε. Με δραχμές, όχι, δεν υπάρχει περίπτωση. Όχι, ένα το κρατούμε. Δεύτερον, τα πάντα σταματάτε να τους πληρώνετε. Όλα. Το σύνολο. Όλα. Το σύνολο. Όλο το θεωρείτε ότι είναι άκερο, δηλαδή δεν πήραμε λεφτά, κύριε Καζάκη. Δηλαδή, εμείς τι είμαστε, ο γιος του Πάσα 1 μπαίνει, βγαίνει, δανείζεται, έρχεται χρήμα έστω για να πληρώνει το κοκκρολίσια και μετά δεν χρωστάμε σε κανένα. Ωραίο είναι. Όχι, είναι πολύ απλό. Είναι το διεθνές δίκαιο μου επιτρέπει, Ναι. μου επιτρέπει σαν χώρα από τη στιγμή που δεν έχει το ταμείο μου πλεονάσματα
όπως το λένε, καλύπτοντας τις βασικές μου ανάγκες πάντα, πλεονάσματα για να μπορέσω να πληρώσω τους δανειστές μου επιτρέπει να μην πληρώνω τίποτα μέχρι τουλάχιστον να αποκτήσω τα αναγκαία πλεονάσματα. Θα έπρεπε να γίνει ένα ξεκαθάρισμα ποιο είναι το πραγματικό χρέος της χώρας. Βεβαίως. Με μια διαφορά. Θα πρέπει να το κάνουμε αφού πάρουμε στα χέρια μας τα κρατικά αρχεία. Πώς αλλιώς θα το κάνω? Μυρίζοντας. Αυτή τη στιγμή το μόνο που ξέρουμε είναι το σύνολο του σημερινού χρέους είναι παράνομο. Το σύνολο του δημόσιου χρέους. Διότι χρηματοδότησε συγκεκριμένες κερδοσκοπικές δραστηριότητες που δεν είχαν αφορούσαν καθόλου ούτε το εισόδημα, ούτε τη σύνταξη, ούτε την ανάπτυξη της χώρας, ούτε την ευημερία του ελληνικού λαού. Μάλιστα. Γιατί η ευημερία δεν είναι σου δίνω ένα διακοποδάνιο να πας, ας πούμε, τις διακοπές σου, όσες μπορούν να πας το καλοκαίρι, ούτε ευημερία είναι σου δίνω ένα δάνειο να πας αυτοκίνητο. Προφανώς. Πείτε μου λοιπόν, πάμε, είπατε, εθνικοποίηση της Κεντρικής Τράπεζας. Και των 8 μεγαλύτερων τραπεζών, ναι, για τον απλούστατο λόγο πρώτον ότι είναι έτσι αλλιώς σε κατάσταση junk, δηλαδή σκουπιδιών, τις έχουν υποβαθμίσει οι ίδιοι. Ωραία. Πώς θα λειτουργήσει όμως? Καταρχήν, θα το κάνατε σήμερα το βράδυ, κοιμόμαστε με ευρώ και αύριο το πρωί θα ξυπνάγαμε, γιατί είναι και οι μικροκαταθέσεις του κόσμου κτλ. Εγώ δεν σας λέω μόνο το μεγάλο κεφάλαιο, εν πάση περιπτώσει, το παρασιτικό, αλλά και τις επιχειρήσεις. Πώς το κάνετε? Αύριο το πρωί θα ξυπνάγαμε με δραχμή? Όχι βέβαια. Αλλά δεν γίνεται έτσι αυτή η ιστορία. Αλλά πόσο καιρό? Χρειάζεται 8 έως 12 μήνες. Πώς θα λειτουργούσε η χώρα 8 μήνες λοιπόν? Για πείτε μου τώρα. Εδώ σας έπιασα τώρα. Ναι, πώς έχοντας αναγγείλει δραχμή, μισό λεπτό κύριε Καζάκη, ή εθνικό νόμισμα, και φεύγοντας από το ευρώ θα έχετε ένα παράθυρο, λέτε 8 μήνες. Γιατί πρέπει να αλλάξει το λογισμικό. Προφανώς, το καταλαβαίνει αυτό ο κόσμος. Μάλιστα. 8 μήνες πώς? Θα τρώγαμε τα νύχια μας? Όχι. Θα έτρωγα εγώ εσάς? Πώς θα λειτουργούσε? Όχι. Μπορεί να τρώγαμε κάποιους, πάντως όχι μεταξύ μας. Λοιπόν, πολύ απλά. Πρώτον, συντηρείς την νομισματική κυκλοφορία εντός. Πώς? Ξέρετε, θα γινότανε. Πάρτε αύριο το πρωί. Φέρνει η κυβέρνηση, η όποια κυβέρνηση που ακούει τον κύριο Καζάκη νόμισμα, πάρτα, φύγε, πάρτα έξω. Οι τράπεζες θα σπάγανε. Πώς ακριβώς θα τα βγάλουν έξω με περιορισμό κίνησης κεφαλαίου? Πώς ακριβώς θα τα βγάλουν έξω όταν ελέγχεις το τραπεζικό σύστημα? Πώς, με βαλίτσες ή σε κοντέινερ? Συγγνώμη, θα μου απαγορεύσετε εμένα να πάω να πάρω αύριο το πρωί την κατάθεσή μου που είναι 10.000 ευρώ? Όχι, απλά θα σας πω την αλήθεια. Πέφτετε στην ίδια παγίδα που κατηγορείτε τους Ευρωπαίους ότι μόλις μας πάνε σε πτώχευση δεν μπορεί να σηκώσουμε τα λεφτά. Όχι, είναι πολύ απλό, θα σας πούμε την αλήθεια. Ξέρετε τι πάθατε? Σας φάγαν τα λεφτά. Αυτό θα τους πούμε. Πώς, αφού εσείς πήρατε την απόφαση να με πάτε στη δραχμή? Όχι, με μια διαφορά. Από τη στιγμή που παίρνουν τις 8 τράπεζες στο χέρι και θα έχω πλέον τα αποδεικτικά στοιχεία για το πώς φαγωθήκαν οι ελληνικές καταθέσεις, θα πω στον ελληνικό λαό ότι οι ελληνικές καταθέσεις που υποτίθεται ότι είχατε στις τράπεζες, αντίο δεν υπάρχουν. Λοιπόν, και με βάση το γεγονός ότι δεν υπάρχουν, μεταβαίνουμε στο εθνικό νόμισμα για να εγγυηθούμε την αποκατάσταση των καταθέσεών σας και τη χρηματοδότηση της ελληνικής οικονομίας. Γι' αυτό τις παίρνουν τις τράπεζες στα χέρια. Όχι γιατί, πώς το λένε, έχουμε κάτι κακό με τους τραπεζίτες, πώς το λένε, έχουμε να ανταλλάξουμε τους τραπεζίτες τίποτα. Συν το γεγονός ότι πρέπει να αλλάξει πιστωτική πολιτική. Αυτό είναι σαφές. Ωραία. Λοιπόν. Αυτό το παράθυρο, αν εγώ σας έλεγα, μου λέτε ότι δεν υπάρχουν οι καταθέσεις μου, πώς θα με στηρίζετε να πάτε στις διεκδικήσεις? Γιατί το νόμισμα, το ευρώ, δεν κυκλοφορεί μόνο στην Ελλάδα, κυκλοφορεί σε όλη την Ευρωζώνη. Ναι, σωστά. Βεβαίως. Θα τα πάρετε σε δραχμές στην ισοτιμία που θα υπάρξει. Στο ακέραιο? Δηλαδή 1.000 ευρώ θα είναι 340.000? Στο ακέραιο. Στο ακέραιο. Ναι, αλλά ακέραιο. Μετά θα αρχίσει υποτίμηση, θα σας πει κάποιος. Όχι. Οπότε καταστράφηκα. Όχι. Θα φύγω με τις 340.000 και μέχρι να πάω στο άλλο πεζοδρόμιο θα είναι 170. Ναι, υποτίμηση γίνεται κάτω από δύο προϋποθέσεις. Πρώτον, λόγω σοβαρών κρισιακών φαινομένων και πιέσεων μιας οικονομίας που δεν μπορεί να κάνει κάτι και κάνει διορθωτική υποτίμηση, ή είναι επιλογή της κυβέρνησης για να υποτιμήσει την εργασία. Ούτε το ένα ισχύει, ούτε το άλλο ισχύει στη δική μας πρόταση. Μάλιστα. Για συνεχίστε το. Λοιπόν, ο στόχος πρέπει να είναι σταθεροποίηση του νομίσματος. Όποια και να είναι η ισοτιμία που θα αποφασιστεί, θα πρέπει μετά να μην ακολουθεί πολιτική υποτιμήσεων ή διολίσθησης. Ναι, θα σας πιέζουν οι απ' έξω, θα σας πω εγώ. Μέσα από τις τρέχουσες συναλλαγές. Για να σε πιέσουν. Θα σε πιέζουν για να στο βουλιάξουν το νόμισμα. Για να σε κοιτάνε έτσι αυτοί. Για να σε πιέσουν πρέπει να έχουν δύο προσβάσεις. Η μία πρόσβαση είναι να έχουν το νόμισμά τους στις αγορές τους. Δεν θέλουμε εμείς το νόμισμά τους. Θα είναι προστατευμένο το νόμισμα. Όπως για παράδειγμα είναι η νορβηγική κορώνα. Δεν υπάρχει λόγος το δικό μας νόμισμα να είναι διαπραγματεύσιμο νόμισμα στις αγορές νομισμάτων. Με τι αντίτιμο όμως? Δηλαδή πώς θα σας εμπιστεύεται ο έξω παράγοντας στο νόμισμα που θα το έχετε κλειστό, μέσα στα σύνορα,
Ας το πω κίτρινα. Δηλαδή, την κάνετε μια Αλβανία νομισματικά τη χώρα. Όπως ακριβώς είναι η Νορβηγία, δηλαδή. Θέλετε να σου το πω έτσι, ναι. Ναι. Θα την κάνετε έτσι με απόρτητα φρούρια Ναι. νομισματικά. Και πώς θα σας εμπιστεύεται ο άλλος? Θα παίρνει τηλέφωνο ο Καζάκης. Ναι. Θέλω να παραγγείλω 100 τρακτέρ Ναι. στην Γερμανία για να μπορέσω να βάλω μπροστά την αγροτική μου παραγωγή. Ναι. Και θα σου λέει ο Άγγλος, θα στα στείλω με πληρώσεις με ένα νόμισμα που εσύ το έχεις περιφράξει. Ναι, μια διαφορά. Ναι. Ότι δεν πληρώνουμε το εσωτερικό νόμισμα. Πληρώνουμε είτε με συνάλλαγμα, είτε με αλληλόχρονους λογαριασμούς, είτε με μορφές clearing ή με διακρατικές συμφωνίες. Δηλαδή, στις διεθνείς συναλλαγές δεν ισχύει το εσωτερικό σου νόμισμα. Ωραία. Κλείνει συγκεκριμένες συμφωνίες. Με Αλλά τι πριν πας. με τι ισοτιμία θα γίνει αυτή η συμφωνία? Με Η συγχωρείτε, να το καταλάβω. η συμφωνία- Εσείς δηλαδή θα πληρώνετε τι σε δολάριο που θα αντιστοιχεί πόσο Μα στο η ελληνικό? συμφωνία που κλείνεται, η ισοτιμία που θα υπάρχει Ναι. ή που θα διαμορφώνεται, έχει να κάνει με το πόσο δυναμικά θα αναπτύσσεται η ελληνική οικονομία. Παράδειγμα, η Κύπρος. Η Κύπρος, το νόμισμά της ήταν ένα από τα πιο ισχυρά νομίσματα, σταθεροποιημένα νομίσματα στον κόσμο. Από την άποψη δηλαδή. Ναι, αλλά κύριε Καζάκη, έχετε και ένα παράθυρο 8 μηνών. Τι θα κάνετε σε αυτούς τους 8 Μα μήνες κάτσε, εδώ μέχρι να μιλάμε για αναπτύξετε δραχμή. την παραγωγή? Ναι, μέχρι να αναπτύξετε την παραγωγή λοιπόν. και όλα αυτά που μου λέτε που τα βάζετε με την. Τι θα τρώμε τα Εμείς γένια θα, μας? θα διατηρήσουμε την νομισματική κυκλοφορία. Η νομισματική κυκλοφορία έχει δύο τρύπες που απορροής. Πρώτο, το εμπορικό έλλειμμα και την εξαγωγή κεφαλαίου. Την εξαγωγή κεφαλαίου θα τη σταματήσουμε. Έτσι, μπαίνει φράγμος, από τη στιγμή που ελέγχει το τραπεζικό σύστημα, τελειώνει εκεί. Τουλάχιστον στο 98%. Και το δεύτερο, ελέγχουμε το εμπορικό έλλειμμα. Το εμπορικό έλλειμμα κάνει μάλλον τρεις πολιτικές. Πρώτον, περιορίζεις, βλέπεις ποια είναι η διάθρωση του εμπορικού έλλειμματος και περιορίζεις τις εισαγωγές εκείνες που δεν είναι απαραίτητες. Όπως για παράδειγμα τα φάρμακα lifestyle. Δηλαδή. Πάντα τρόπου ζωής. μπότοξ για τις κυρίες. Δηλαδή. Ναι, λοιπόν. Μάλιστα. Ναι. Αυτό θα το. Και τους θα υπάρξει κυρίους, πρόβλημα. να μιλώ μόνο στις Λοιπόν, ένα. Δεύτερον, σπάς τις ολιγοπολιακές καταστάσεις που ελέγχουν αυτή τη στιγμή το εξωτερικό και εσωτερικό εμπόριο. Δηλαδή τα μονοπόλια. Εκείνα τα ιδιωτικά μονοπόλια που μπορούν να σου πουλάνε σε μονοπωλιακά υψηλές τιμές. Όπως για παράδειγμα τα δηληστήρια. Τα δηληστήρια αυτή τη στιγμή στην τιμή διήλυσης ενσωματώνουν τιμή πετρελαίου κατά 20% ακριβότερη από το χρηματιστήριο. Ακριβώς επειδή έχουν μονοπωλιακή δομή, ολιγοπωλιακή δομή. Και έχουν πληρώνει. Αν λοιπόν εθνικοποιείς τα δηληστήρια, αυτόματα θα πέσει 20% η τιμή εισαγωγής της βενζίνης. Ναι, αλλά θες και μάνια για να αγοράσεις. Μισό λεπτό. Και το τρίτο ναι. είναι οι διακρατικές συμφωνίες. Είτε όμως κλείσει διακρατικές συμφωνίες, δηλαδή πάω στη Ρωσία για παράδειγμα που έχω τα καύσιμα ή με οποιαδήποτε κράτος του κόσμου και προσπαθήσω να κλείσω συμφωνία μαζί της. Μια συμφωνία που θα μου δώσει ένα πιστωτικό αλληλόχρονο λογαριασμό, για παράδειγμα για ένα συγκεκριμένο χρονικό διάστημα. Μου δίνει το προϊόν και σου ανοίγω ένα πιστωτικό αλληλόχρονο λογαριασμό με μια σειρά. Ναι, αυτό προβλέπει όμως να έχεις κάνει συμφωνίες άμεσα, δεν μου λέτε, στους 8 μήνες. Κρατήστε το. Για τώρα. Είπα ότι θα ήταν το τελευταίο μέρος, αλλά θα πάμε σε μια διακοπή, γιατί δεν θέλω να δικήσω, θα μου πείτε και το πολιτικό πρόταγμα. Θα πάμε σε μια τελευταία διακοπή και θα επανέλθουμε. Θέλω να μείνουμε λίγο σε αυτό. Γιατί μιλάτε και να βάλετε μπροστά και μια παραγωγική διαδικασία. Γιατί έχει πλούτο η χώρα, θέλω να σας το ρωτήσω. Όχι, αυτό. ναι, μα αυτό Μισό, κρατήστε. Σύντομη διακοπή και επανερχόμαστε. Αντιθέσεις, τελευταίο μέρος για απόψε, κύριε Καζάκη, θέλω να πιστεύω, αλλά δυστυχώς οι συζητήσεις ή ευτυχώς για τους τηλεθεατές μαζί σας εξελίσσονται σε μαραθώνιο. Είχα προαναγγείλει ότι το προηγούμενο είναι το τελευταίο μέρος, αλλά δεν με έχετε πείσει, δεν ξέρω τους τηλεθεατές, πέρα από την πολιτική που λέτε ότι χρειάζεται αλλαγή, να πούμε ότι δεν πληρώνουμε τίποτα από αυτά που μας λέτε ότι χρωστάμε κτλ. Και πάμε σε εθνικό νόμισμα, το οποίο περιγράψατε. Μου είπατε όμως ότι θέλουμε ένα οκτάμινο περίπου να τακτοποιήσουμε τη μετάβαση από το ευρώ και δεν είναι και εύκολο πράγμα. 20 χρόνια τώρα ζούμε με αυτό. 10. 20 εννοώ μαζί με τα IQ, τη λογική που μας βάζανε των επιδοτήσεων. Να πάμε σε εθνικό νόμισμα. Υπάρχει αυτό το παράθυρο του οκταμίνου. Επαναλαμβάνω, σε αυτό το οκτάμινο, τι θα πρωτοπρολάβει να κάνει μια κυβέρνηση όπως εσείς την περιγράφετε, η οποία πραγματικά θα ήθελε να προασπίσει τα ελληνικά συμφέροντα. Μάλιστα. Να κλείσει συμφωνίες, να απαντήσει στις πιέσεις που δέχεται απ' έξω, να απαντήσει στις τρόφικα που θα τις κόβουν ενδεχομένως σε ενεργειακούς πόρους για να την ταρακουνήσουν, να δει τι κάνει στο εσωτερικό, αν έχει ζητήματα πείνας και λοιμού που εσείς περιγράφετε ότι έχουμε ήδη στην Αθήνα στην περίοδο του ευρώ. Οπότε εγώ επανέρχομαι στο βασικό. Μήπως είναι μία ή άλλη. Δηλαδή, από τη σκύλα στη Χάριδη. Ναι, για παράδειγμα, ας πούμε, αυτή τη στιγμή ξέρουμε ότι υπάρχει συσσωρευμένος πλούτος σε ιδιωτικά χέρια. Μάλιστα. Αυτό είναι και μέρος... εκτός Ελλάδος. Όχι μόνο εντός. Αλλά εντός. Εμάς μας ενδιαφέρει και σε εντός. Μάλιστα. Ο εντός Ελλάδος. Για παράδειγμα, τη ρευστότητα που κατακρατούν οι μεγάλοι επιχειρηματίες και οι μεγάλες επιχειρήσεις, με 190 επιχειρηματικοί όμιλοι, θα πρέπει να καταγραφεί.
και θα πρέπει να δεσμευτεί υπέρ της ελληνικής οικονομίας, ώστε να μπορεί να τροφοδοτηθεί η αγορά, ώστε οι μικρές και μεσαίες επιχειρήσεις να άμεσα να χρηματοδοτηθούν για να αναταχθούν. Αλλά το πιο σημαντικό είναι ότι περίπου εκτιμούμε ότι θα θέλουμε μια πρόσθετη νομισματική κυκλοφορία, να το πούμε έτσι, της τάξης του 20 με 30 δισεκατομμύρια. 20 με 30 δισεκατομμύρια σε δολάρια. Θέλετε ευρώ? Ευρώ. Αν και προτιμώ εγώ το δολάριο, διότι το δολάριο στη διεθνή αγορά είναι πιο ρευστοποιήσιμο, πιο εύκολα διαχειρίσιμο. Αμερικανίζεται τώρα μια ολιά που λέμε στην Όχι, είναι Κρήτη. πολύ, Δηλαδή, έχει να μήπως κάνει... εδώ τώρα μου φέρατε στην Όχι, επιφάνεια το ότι παίζετε παιχνίδι Όχι, αμερικάνικο είναι πολύ απλό. και Το μιλάτε βρίσκω για πιο δολάρια. εύκολα, το βρίσκω πιο εύκολα και πιο εύκολα μπορώ να το χρησιμοποιήσω στη διεθνή αγορά. Αυτό, από το ευρώ. Λοιπόν, το ευρώ άλλωστε δεν σχεδιάστηκε να είναι αποθεματικό ή διεθνές συναλλακτικό νόμισμα, σχεδιάστηκε για συσσωρευτικό για τις τράπεζες. Είναι μια άλλη ιστορία. Είναι πιστωτικό εργαλείο δηλαδή. Λοιπόν, τι κάνουμε, πού τα βρίσκουμε εμείς αυτά τα χρήματα Τα επιπλέον. Τα επιπλέον που Ναι, θα για να αντιμετωπίσετε λοιπόν το ταρακούνημα, να το πω έτσι απλά. Αυτό το πράγμα το βρίσκουμε από το γεγονός αφού διαπιστώσουμε ότι η χώρα δεν είναι ψωροκόστανα, όπως θέλουν να την παρουσιάσουν. Ελάτε, τι παράγει η χώρα? Λοιπόν, με συγχωρείτε, λίγο λάδι, λίγο κρασί, λίγο θάλασσα και τα αγόρι μου. Ναι. Με μια διαφορά όμως. Ή το κορίτσι μου για τους άντρες, να μην μπερδευτούμε εδώ, Λοιπόν, με παρανοήσεις. ναι. Έχει χώρα πλούτο? Βεβαίως και έχει πλούτο και μάλιστα εξαιρετικό πλούτο, όπως είναι ο ρηκτός πλούτος. Εικασίες πλούτου έχει, με συγχωρείτε. Εικασίες πλούτου όχι. θα δούμε φυσικό Εγώ αέριο, θα έλεγα... αν τα αποδείξουμε, θα δούμε πετρέλαιο. Όχι, δεν μιλάω εγώ για αυτά. εύχομαι να τα έχουμε κάτω από την Κρήτη. Εγώ δεν λέω αυτά. Αλλά είναι εικασίες προς το παρόν. Δεν λέω για αυτό που υπάρχει ένδειξη ότι πιθανά να υπάρχει και δεν ξέρω εγώ τι, το οποίο θα πάρει μια δεκαετία να το ψάξει το πράγμα. Εγώ μιλάω για το πιστοποιημένο ορυκτό και φυσικό πλούτο της χώρας, ο οποίος είτε είναι ανεκμετάλλευτος μέχρι στιγμής, αλλά πιστοποιημένος. Έχουμε τόσα κοιτάσματα, τέτοια αποθέματα, τέτοιας αξίας, τέτοιας απόδοσης. Ωραία, και δεν τα κάνετε. Τα εξόρυξετε αύριο το πρωί στο Όχι, πολύ απλά μπορούμε να από τη στιγμή που εμείς υπάρχουν αυτό, για παράδειγμα, έχουμε χαλκό, έχουμε. Όποιος θέλει μπαίνει στο ΙΓΜΕ, στο επίσημο site, ψάχνει τα στοιχεία και βλέπει τι διαθέτει η χώρα. Όχι για πολύ ακόμη, γιατί ο ΙΓΜΕ, όπως ξέρετε, αυτό ναι, βεβαίως. Γιατί πώς αλλιώς θα πιστεί αυτός που ψάχνει και που τέλος πάντων ακόμη υπάρχουν κάποιες πηγές πληροφόρησης, πείθεται ότι η Ελλάδα δεν είναι ψωροκόστανα. Οπότε το ΙΓΜΕ πρέπει να διαλυθεί, να απολυθεί το προσωπικό του, το επιστημονικό δυναμικό δηλαδή που έχει, ώστε πρώτον αφενός ο αφελής Έλληνας να παραμείνει αφελής και να μην μπορεί να πληροφορηθεί για τον πλούτο της πατρίδας του, και δεύτερο, να μπορεί να εκχωρηθεί αυτό που υπάρχει στην Ελλάδα σε κερδοσκόπους και ιδιώτες. Αυτό το πράγμα πρέπει να γίνει. Το πείτε για τον ορυκτό πλούτο. Θυμάμαι πολύ καλά, από δικό μου καθηγητή, ότι μετά τον εμφύλιο υπάρχει ένα εγχειρίδιο πόνημα, επιστημονικό όμως, του Μπάτσι. Του Δημήτρη Μπάτση, ναι. Εκτελεστής, ως κομμουνιστής. Ναι. Εντάξει. Υιός Ναβάρχου. Μάλιστα. Το οποίο και σε έδρες ελληνικών πανεπιστημίων όσον αφορά τους ορυκτούς πόρους θεωρείται μέχρι στιγμής αξεπέραστο πόνημα. Αυτό αναδείκνυε ότι η Ελλάδα διαθέτει ορυκτό πλούτο και μπορεί να κάνει βιομηχανία, όχι ενδεχομένως πετρελαϊκή τότε, αλλά πολύ καλή βιομηχανία. Βαριά βιομηχανία. Ναι, το οποίο σας θυμίζω ότι στα 1900, αν δεν κάνω λάθος, 67, απεσύρθη, κλειδώθηκε στις βιβλιοθήκες, ξεκλειδώθηκε το 1979, μία έδρα πανεπιστημιακή στο Ηνωμένο Βασίλειο, αν δεν κάνω λάθος στην Οξφόρδη, το διδάσκει ως πρότυπο μάθημα, ως ερευνητική δουλειά κτλ. Άρα πλούτος υπάρχει, αλλά δεν μου λέτε πώς θα τον αξιοποιήσετε στο οκτάμινο. Θα σκάψετε αύριο το πρωί. Όχι βέβαια. Αλλά... Πρώτον θα εθνικοποιηθεί ο ορυκτός πλούτος για να μπορέσει να είναι πραγματική δημόσια ιδιοκτησία. Αυτή τη στιγμή είτε είναι εγκαταλειμμένος, είτε έχει εκχωρηθεί σε ιδιώτες. Και μάλιστα και ιδιώτες κερδοσκόπους, οι οποίοι δεν αξιοποιούν καν αυτό ή αξιοποιούν μέρος το οποίο το πουλάνε πανάκριβα στο εξωτερικό. Λοιπόν, έχει βωξίτες, φαντάζομαι το ξέρετε. Παρνασσός, Λάρκο. Σημαντικά αποθέματα βωξίτων. Οι βωξίτες βεβαίως και Πεσσινέ. Η Πεσσινέ πλέον δεν υπάρχει, ο Μυτιληναίος την έχει πάρει. Ναι, σωστά, αλλά από εκεί παίρνουν από τον Παρνασσό, παίρνουν το βωξίτη. Σωστό. Τα ορυχεία. Αλλά το θέμα είναι το εξής, δεν είναι μόνο αυτό. Το θέμα είναι ότι θα μπορούσαμε με βάση τους βωξίτες που να είχαμε την πιο ανεπτυγμένη βιομηχανία αλουμινίου και μάλιστα στρατηγικού αλουμινίου για την αεροπορική βιομηχανία, παράδειγμα, στον κόσμο. Την τεχνογνωσία την έχουμε από τα πολυτεχνία και τους ερευνητές τους Έλληνες. Ή, αν θέλετε, την αγοράζουμε στο κάτω-κάτω της γραφής για να αναπτύξουμε τη βιομηχανία. Δεν είναι τόσο δά και κλειστή ή απομονωμένη.
Αλλά μέχρι να το κάνουμε αυτό το πράγμα, Ναι. ή αν μπούμε, για να μπούμε, μπαίνοντας στη διαδικασία για να το κάνουμε, εξασφαλίζουμε τη χρηματοδότηση από το εξωτερικό. Πώς? Με συγκεκριμένα πιστωτικά εργαλεία. Τα πιστωτικά εργαλεία είναι τίτλοι. Τίτλοι οι οποίοι γίνονται είτε είναι ενεργειακοί, αν αφορούν ενεργειακούς πόρους της χώρας, είτε αφορούν ορυκτού πλούτου, τίτλοι δηλαδή που σου προκαταβάλουν μέρος της αξίας του κοιτάσματος που θες να αξιοποιήσεις. Δηλαδή βγαίνεις και λες, για παράδειγμα, έχω κοίτασμα χρυσού στη Χαλκιδική. Έχω τίτλο για χαλκό, Ναι. ο οποίος για παράδειγμα, αν η τρέχουσα αξία είναι τόσα δισεκατομμύρια, η οποία θα εξορυχθεί σε 3 χρόνια και θα πουληθεί σε αυτή τη μέση τιμή. Με αυτόν τον τίτλο τον πουλάς στη διεθνή αγορά και προεισπράττεις μέρος των εισόδων σου. Αυτό σου εξασφαλίζει το εισόδημα που χρειάζεσαι για επιπλέον νομισματική κυκλοφορία. Εμείς για το οκτάμινο που λέτε. Για το οκτάμινο. Και βεβαίως από εκεί και πέρα ο βασικός σου στόχος είναι να αξιοποιήσεις μεν το κοίτασμα, αλλά να μην γίνεις παραγωγός ή εξαγωγός χώρα μη μεταποιημένου ορυκτού πλούτου. Ο στόχος σου είναι να έχεις υψηλή προστιθέμενη αξία μέσα από τη μεταποίηση του ορυκτού πλούτου. Μάλιστα. Έτσι, λοιπόν, έχουμε χαλκό, έχουμε νικέλιο, έχουμε βοξίτες, έχουμε σπάνιες γέες, έχουμε μια σειρά πράγματα τα οποία είναι πιστοποιημένα. Δεν μιλάμε τώρα για αυτά που τι κοιτάμε. σπάνιο έχουμε που αξίζει. Σπάνιες γέες θεωρούν μια κατηγορία ορυκτών τα οποία είναι στρατηγικά υλικά για την παγκόσμια οικονομία. Είναι μικροηλεκτρονική. Όχι μόνο, βεβαίως, όχι μόνο, αλλά σε όλες τις σύγχρονες τεχνολογίες που αφορούν είτε οπλικά συστήματα, είτε ανεπτυγμένη βιομηχανία σήμερα με σύνθετα υλικά κτλ. Έχουμε εξαιρετικά πετρώματα στην Ελλάδα. Γρανίτες όλων των ειδών, εξαιρετικής ποιότητας, τα οποία είναι πανάκριβο υλικό στο διεθνές εμπόριο. Έχουμε μάρμαρα, τα οποία μάλιστα το πεντελικό μάρμαρο, στον βαθμό που πραγματικά εξορίσσεται στα 5 ή 10 μέτρα από ό,τι μου έχουν πει γεωλόγοι. Και τις στάσου και τις πάρου, Λοιπόν, ναι, τα οποία μετατρέπονται σε όνυχα. Όνυχα. Ο οποίος μάλιστα, δεν ξέρω, μπορεί να καταλάβει καθένας τι ακριβώς κοστίζει. Και τι έχουν κάνει. Έχουν κλείσει τα αρχαία, αν θέλετε, κοιτάσματα μαρμάρου, είτε κυρίως στην Πεντέλη. Ο λόγος που προφασίζονται είναι ο περιβαλλοντολογικός, όπως καταλαβαίνει βέβαια ο καθένας. θέμα. Βεβαίως, γιατί με καταπατήσεις από καψίματα, από... Βεβαίως, όπως όμως καταλαβαίνει ο καθένας και από εμπειρία διεθνή, γιατί δεν είμαστε η μόνη χώρα που αξιοποιούμε το φυσικό πλούτο ή μπορούμε να αξιοποιήσουμε το φυσικό πλούτο, μπορεί να υπάρξει δυνατότητα αξιοποίηση των πετρωμάτων ή όπως για παράδειγμα το πεντελικό μάρμαρο, που είναι εφημισμένο σε ολόκληρο τον κόσμο. Και μάλιστα λίγα προσφάτως μου έλεγαν επιχειρηματίες που ασχολούνται με αυτή την ιστορία. Μου λέγανε ότι η Αίγυπτος προσέφερε 30 τόνους πετρέλαιο σε αντάλλαγμα 1 τόνου πεντελικού μαρμάρου. Σε εμάς. Γιατί δεν το κάναμε. Γιατί απαγορεύεται το clearing. Στην Ευρωπαϊκή Ένωση εννοείται, επειδή είμαστε Ευρωπαϊκή Ένωση, προϊόν με προϊόν δεν πάει. Δεν πρέπει να μπει οι ιδιώτες με συνάλλαγμα κτλ. Σωστά. Λοιπόν, αυτό θα μπορούσαμε να το είχαμε κάνει όμως, αν δεν ήμασταν στο ευρώ. Θα μπορούσαμε να το είχαμε κάνει και να εξασφαλίσουμε πολύ μεγάλο μέρος της ανελαστικής δαπάνης καυσίμων που έχει η ελληνική οικονομία μέσα από αυτό το πράγμα. Ενδεχομένως και με πολύ καλύτερες τιμές. Και ταυτόχρονα να εξασφαλίζαμε, αν το κράτος δεν ήταν κράτος μπάχαλο. Κύριε Καζάκη. Βεβαίως έχουμε χρυσό. Το ενδιαφέρον είναι ότι αυτή τη στιγμή το χρυσάφι δόθηκε και τις επόμενες μέρες ενδεχομένως θα βγάλουμε στην επιφάνεια τα στοιχεία. Ναι. Το χρυσό δόθηκε στην Goldman Sachs και σε μια κοινοπραξία που έστησε η Goldman Sachs ως αντάλλαγμα του swap Simiti. Γι' αυτό κιόλας, με βάση νόμους και ΦΕΚ, τις επόμενες μέρες θα βγουν στην επιφάνεια. Συγγνώμη, δεν ήρθε τώρα αυτός ο Σουλτάνος, τι είναι, ο Σουλτάν Μερεμέτ ήρθε ναι. και κατέθεσε 1,5 δισεκατομμύριο για ένα κοιτάσμα που είναι πάνω από 25 δισεκατομμύρια βεβαιωμένα εκμεταλλεύσιμο χρυσό, μεταποιήσιμο χρυσό. Από ποιον βεβαιωμένο? Από το ΙΓΜΕ. Από το ΙΓΜΕ, ναι. Το οποίο διαλύεται. Το οποίο διαλύεται και απολύτω το. Λέτε δηλαδή ότι κατέθεσε 1,5 δις για 25 δις. Ακριβώς. Αξία, βεβαιωμένη ναι. από το ΙΓΜΕ.